Στέλνει τον ιδιοκτήτη του σφαγείου Σύπρα στην αστυνομία η Προεδρία της Βουλής, προκειμένου να διερευνηθεί αν προκύπτει ποινικό αδίκημα από την άρνησή του να παραστεί στην Επιτροπή Εργασίας της Βουλής. Θέμα το οποίο προέκυψε μετά από καταγγελία του βουλευτή Γιώργου Μπερδίκη, με τον ιδιοκτήτη του σφαγείου να επιχειρεί να δώσει χθες τις δικές του εξηγήσεις, λέγοντας ότι ήταν σε αυτοπεριορισμό, αλλά να παραδέχεται ότι είχε επισκεφθεί το σφαγείο για εκκρεμότητες στην επιχείρηση και δεν είχε έρθει σε επαφή με κανένα. Σήμερα θα φύγει επιστολή από την Προεδρία της Βουλής στην αστυνομία Κύπρου, προκειμένου να κοιτάξει την καταγγελία του συναδέρφου βουλευτή του κ. Μπερδίκη και να εξετάσει αν υπάρχουν παρανομίες, παρατυπίες, δουλειά της αστυνομίας. Να κάνουμε και την αστυνομία εμείς στη Βουλή. Μέτωπο με τη σύζυγο του ιδιοκτήτη, γενική λογίστρια ανοίγει ο Γενικός Ελεγκτής. Με έκθεση που κατέθεσε σήμερα στη Βουλή, ζητά τη διενέργεια πειθαρχικής έρευνας εναντίον της Ρέας Γεωργίου και του τότε πρώτου λογιστή, που έδωσε οδηγίες να μην εξαργυρωθεί για λογαριασμό της Δημοκρατίας επιταγή 54.000 ευρώ που αφορούσε κατάσχεση εγγυητικής του ιδιοκτήτη του σφαγείου. Την ίδια ώρα, ο Υπουργός Εσωτερικών επιβεβαιώνει πως υπάρχει σωρία προβλημάτων στο συγκεκριμένο σφαγείο μετά και από την μελέτη του Συμβουλίου Παρεκκλήσεων. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Ξεκινούμε από τα περιβαλλοντικά κυρίως προβλήματα, τα θέματα επιμόλυνσης, τα θέματα όχλησης. Σαφώς δεν υπάρχει άδεια για τους οικιστικούς μονάδες που έχει εκεί. Επιβάλλεται να υπάρξει αυστηρή συμμόρφωση και με αυστηρούς όρους, δηλώνει ο Νίκος Νουρής από την εκπομπή Αλφα Καλημέρα, ενώ διαμηνεί πως εάν δεν τηρηθούν, τότε η Δημοκρατία θα πρέπει να κινηθεί δικαστικά και τεκμηριωμένα. Με το Υπουργείο Εσωτερικών να βρίσκεται ήδη σε τελικό στάδιο για τις δικές του εισηγήσεις. Έχουμε μελετήσει όλα αυτά τα προβλήματα, τα οποία είναι πάμπολα, και θα υποβάλουμε, όπως έχω πει, μαζί με την εισήγηση του Συμβουλίου Μελέτης Παρεκκλήσεων, την δική μας εισήγηση για να προσπαθήσουμε να πάμε σε μια προσέγγιση που θα επιλύει, ελπίζω, όλα αυτά τα προβλήματα που απασχολούν σήμερα. Τόσο η μελέτη του Υπουργείου Εσωτερικών, όσο και αυτή του Συμβουλίου θα υποβληθούν στο Υπουργικό Συμβούλιο.